Και καλησπέρα παιδιά. Σήμερα κάνουμε το πρώτο βίντεο στο κανάλι. Είμαι ο GORP και σήμερα θα σας μάθω πώς μπορείτε και εσείς να κατεβάσετε RP. Λοιπόν, θα σας πω πρώτα τα πράγματα που χρειαζόμαστε. Χρειαζόμαστε έναν υπολογιστή να έχει πάνω από 8 GB RAM. Θα χρειαστούμε και laptop, το ξέρω σας το πω. Δεν γίνεται σε καμία άλλη, ούτε console, ούτε Nintendo, ούτε PlayStation, ούτε Xbox. Λοιπόν, και αφού έχουμε ένα καλό PC με πάνω από 8 GB RAM και κάρτα γραφικών, θα πρέπει θα σας δείξω τώρα πώς θα το κατεβάσετε. Λοιπόν, αρχικά θα πρέπει να κατεβάσετε το GTA V. Λοιπόν, θα πάτε στο Grand Theft Auto. Λοιπόν, να φορτώσει. Λοιπόν, θα πρέπει να πάτε στο Grand Theft Auto Online. Εσείς θα επιλέξετε το GTA Plus. Τέλος πάντων, να το κατεβάσετε κανονικά όπως βλέπουμε και θα σας δείξω τώρα πόσο by now. Μισό να σας δείξω. Λοιπόν, όπως βλέπουμε εδώ, κοστίζει 29,99, αλλά θα δούμε σήμερα το χορηγό μας. Ο χορηγός μας σήμερα είναι η eneba.com. Η eneba.com, παιδιά, είναι ένα site που έχει όλα τα παιχνίδια του πλανήτη σε πολύ καλύτερες τιμές. Πάμε να το γράψουμε λίγο το GTA V. Ωραία. Λοιπόν, εγώ σας προτείνω να αγοράσετε αυτό εδώ. Grand Theft Auto V, Rockstar, Game Launcher και Gold. Λοιπόν, για να δούμε ότι μπορεί να παίξει RP, πρέπει να έχει ψηφιακό κλειδί, να είναι παγκόσμιο και να παίζει σε Rockstar Launcher. Ωραία, αν τα υποστηρίζει αυτό το GTA που θα βρείτε, είναι αυτό δηλαδή που υποστηρίζει, και αυτό εδώ έχει ψηφιακό κλειδί, υποστηρίζει Rockstar Launcher και είναι παγκόσμιο. Ωραία, αυτό κατεβάσετε αυτό. Θα σας στείλει ένα κωδικό στο email που θα σας ζητήσει email και αυτά. Θα πάτε, αν το αγοράσετε από εκεί, να κατεβάσετε Rockstar Games. Όπως βλέπετε εδώ, η Rockstar Games το κάνει, τέλος πάντων, θα το κατεβάσετε. Rockstar Game download. Τι έγραψε, παιδιά? Βλακεία μου, έγραψε την άλλη. Θα το κατεβάσετε τη Rockstar Games και μετά. Τώρα θα σας δείξω πώς θα κατεβάσετε το RP. Λοιπόν, για να κατεβάσετε RP πρέπει να έχετε Discord, ένα λογαριασμό Discord, ένα λογαριασμό Steam και θα σας δείξω τώρα. Λοιπόν, αφού έχετε ένα λογαριασμό Discord, ένα λογαριασμό Steam, θα πάτε στο Google και θα γκουγκλάρετε 5M. Ωραία. Λοιπόν, αφού κατεβάσετε το 5M,
θα βρείτε το αρχείο του GTA και θα το πατήσετε. Αυτό θα ανοίξει. Starting 5M και θα μπείτε στο RP. Ωραία. Εδώ είναι play οι κόσμοι. Βλέπετε εδώ. Εσείς θα επιλέξετε εδώ πάνω και θα βρείτε την Ελλάδα. Αφού βρείτε την Ελλάδα θα πατήσετε, θα βρείτε τον κόσμο και θα μπείτε. Λοιπόν παιδιά, κάντε ένα like, μια εγγραφή αν σας άρεσε το βίντεο και θέλω να μου γράψετε τι άλλο θέλετε να σας εξηγήσω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.